αγάπη θέλουμε ειρήνη. Όλα τα κράτη, όλοι οι λαοί. Όχι άλλο μίσος, θα δώσουμε τα χέρια. Όλοι μαζί να ζούμε σαν αδέρφια. Να αγαπάς τους καλούς σου γονείς. Να αγαπάς φίλους και συγγενείς. Να αγαπάς τα παιχνίδια πολύ. Να αγαπάς και όσους παίζουν μαζί σου. Μα η αγάπη δεν σταματά σε όσους γνωρίζεις καλά. Τα φτωχά παιδιά, τα άρρωστα παιδιά. Θέλουμε αγάπη και αυτά. Είναι δύσκολο να αγαπάς. Να αγαπάς, να αγαπάς. Να αγαπάς την ειρήνη πολύ. Να αγαπάς και όσους δεν σε αγαπούν. Να αγαπάς και αυτούς που σε μισούν. Και πρέπει πιο πολύ να αγαπάς. Και όχι με λόγια πολλά. Πρέπει να αγαπάς, πρέπει να πονάς. Όλους να τους αγαπάς. Θέλουμε αγάπη, θέλουμε ειρήνη. Και έναν κόσμο αγάπης και φιλίας. Με λένε Ρούλα, έχω 12 χρόνια, τώρα θα πάω πρώτη γυμνασίο και στο σπίτι μου όλοι μιλάμε ελληνικά. Θα πάω πέμπτη τάξη στο δημοτικό σχολείο. Στο σπίτι μου όλοι μιλάμε ελληνικά και θέλω να έρθω πάλι στην Ελλάδα. Εμένα με λένε Αναστασία. Εγώ... Αναστασία Μπάμποφσκα. Θα ξανά εδώ στην δικιά σας αγκαλιά για να βρούμε τα παιδιά να αλλάξουμε φύλλα. Στα ζεστά γαλανά νερά στην όμορφη ακροηλιά. Με τα κύματα τα απαλά που όλη η μοίρα παίζουν τα παιδιά. Ευχαριστούμε όλους εσάς που προσφέρατε τους εμάς να περάσουμε τα καλά στις δικές μας διακόπες. Παρόλο που πέρασαν 76 χρόνια, όμως δεν ξέρω, τα παιδιά μου δίνουν κάπου κουράγιο. Και δεν μπορώ. Όμως θα έρθει μια μέρα και εγώ θα σταματήσω. Όμως δεν έχω πολύ έτσι βοήθεια από την Ελλάδα που πρέπει να βοηθήσουν. Όχι μόνο οικονομικά, όμως έτσι και ηθικά και γιατί όλο σου λέει εντάξει, καλά κάνεις, μπράβο, και το περισσότερο έτσι. Άλλο είναι φίλοι μου που βοηθάνε, δεν γίνεται. Από τους άλλους δεν έχω βοήθεια. Κάπως θέλω να το κουκουλώσω, έτσι, μόνο του να έρθει εκεί πέρα και νομίζω ότι θα ησυχάσει αυτό το πρόβλημα και πάει, όλα θα λυθούν από μόνα τους. Δεν είναι. Είναι όλα ψέματα γιατί η πραγματικότητα είναι η άλλη. Να τα παιδιά τα ακούτε. Άμα αισθάνεται κάποιος ότι είναι Έλληνας ή είναι, να υποθέσουμε κι άλλοι, γιατί είναι Τούρκος, δεν μπορείς με το ζόρι να το κάνεις ή να μην το κάνεις. Δεν γίνεται η εθνικότητα με το ζόρι. Αυτό που είναι, είναι. Τώρα η προπαγάνδα κάνει το δικό της. Εγώ συνεχίζω. Και παρόλο που είμαι στο εξωτερικό προσπαθώ γιατί αγαπάω την Ελλάδα. Και με τα παιδάκια τα αγαπάω. Δεν γυρεύω εγώ κάτι που δεν είναι το δικαιό μου. Στο γυαλό, κάτω στο περιάρι, κάτω στο γυαλό κοντίνερ, αντζούλα φουντότη. Κάτω στο γυαλό κοντίνερ, αντζούλα φουντότη. Πλέναν χιώτισες, πλέναν Παπαδοπούλες, πλέναν χιώτισες, πλέναν Παπαδοπούλες, πλέναν χιώτισες κοντίνερ, αντζούλα φουντότη. Πλέναν χιώτισες κοντίνερ, αντζούλα φουντότη. Και μια χιώτισσα, μικρή Παπαδοπούλα, και μια χιώτισσα, μικρή Παπαδοπούλα, και μια χιώτισσα κοντίνερ, αντζούλα φουντότη. Και μια χιώτισσα κοντίνερ, αντζούλα φουντότη. Πλένει κι απλώνε και με την άμμο παίζει, πλένει κι απλώνε και με την άμμο παίζει, πλένει κι απλώνε κοντίνερ, αντζούλα φουντότη. Πλένει κι απλώνε κοντίνερ, αντζούλα φουντότη.
Físixe Boreas, maestros Tramudana, Físixe Boreas, maestros Tramudana, Físixe Boreas Condineranzula Fundoti, Físixe Boreas Condineranzula Fundoti.